Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι ειδήσεις της Πάτρας και της Δυτικής Ελλάδας από την τηλεόραση του Best. Στους ρυθμούς του κορονοϊού συνεχίζει να κινείται η Ελλάδα. 56 νέες μολύνσεις καταγράφηκαν στην Αχαΐα, με τους επιδημιολόγους να συστήνουν ιδιαίτερη προσοχή και όχι χαλαρότητα. Και λόγω της μείωσης των κρουσμάτων, τα κορονοπάρτι καλά κρατούν, με την εστίαση να παρακολουθεί τα τεκνενόμενα αποσβολωμένοι. Την ίδια ώρα φαίνεται να απομακρύνεται το ενδεχόμενο για Πάσχα στο χωριό, καθώς το ζητούμενο θα πρέπει να είναι το καλοκαίρι. Η αρχή για το άνοιγμα του τουρισμού έγινε σήμερα από τα λιμάνια της Πάτρας και της Ιγουμενίτσας. Μαύρη επέτειο σήμερα για την Αχαϊκή πρωτεύουσα. 30 χρόνια πριν, έκρηξη βόμβα στην οδό Βότση στήχησε τη ζωή σε 6 συμπολίτες μας. Αυτά είναι τα θέματα της επικαιρότητας. Πάμε να τα δούμε αναλυτικά, κυρίες και κύριοι. Να ξεκινήσουμε με την πορεία της πανδημίας στην χώρα και την εικόνα στην Δυτική Ελλάδα. Πάμε να μιλήσουμε αμέσως τώρα με τη συνάδελφο Ελένη Παρασκευοπούλου. Ελένη, καλησπέρα. Καλησπέρα, κυρίες και κύριοι, και καλή εβδομάδα. Έχουμε 1.607 νέες μολύνσεις στο τελευταίο 24ωρο στη χώρα μας. Δυστυχώς, χάσαμε ακόμη 78 ανθρώπους από επιπλοκές του κορονοϊού, ενώ καταγράφεται νέο αρνητικό ρεκόρ διασωληνωμένων, και συγκεκριμένα 807 πολίτες παλεύουν σε μονάδες εντατικής θεραπείας σε νοσοκομεία της χώρας. Σε ό,τι αφορά την Δυτική Ελλάδα, η Αχαΐα καταγράφει 56 νέες μολύνσεις, φτάνοντας για αυτό το μήνα της 1756, η Ιλία 19 και η Τηλεκαρδανία 12. Μάλιστα. Να πούμε, Ελένη, όμως, αυτό το σημείο ότι και την προηγούμενη εβδομάδα η Αχαΐα κατέγραφε διψήφια νούμερα σε νέες μολύνσεις. Φαίνεται η κατάσταση να σταθεροποιείται, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι πρέπει να εφησυχάσουμε και να σταματήσουμε να τηρούμε τα μέτρα. Βέβαια, πάντα Σαββατοκύριακο και πάντα η Δευτέρα δεν μας δίνει την πραγματική εικόνα των κρουσμάτων. Θέλουμε να πιστεύουμε όμως ότι είναι πραγματική και έτσι θα συνεχίσει και τις επόμενες ημέρες. Πλησιάζουμε περίπου τις 10 ημέρες με διψήφια νούμερα για την περιοχή μας, για την Αχαΐα. Βέβαια, αυτό που ανέφερες και εσύ νωρίτερα και παρακολουθούν οι ειδικοί είναι αυτό που συμβαίνει με τα κορονοπάρτι. Χιλιάδες πολιτών, κυρίως νεαρής ηλικίας, οι οποίοι συγκεντρώνονται σε στάλιες πλατείες, και αυτό το Σαββατοκύριακο θα τα δούμε και στη συνέχεια. Ήταν ένα Σαββατοκύριακο με τους κυρίως τον νεαρό κόσμο έξω, ο ένας πάνω στον άλλον, χωρίς μάσκες. Και αυτά είναι που προβληματίζουν τους ειδικούς. Δηλαδή, αν θα καταφέρουμε να διατηρήσουμε την σταθεροποίηση της κατάστασης στην περιοχή, η οποία αποτυπώνεται και στα νοσοκομεία, ή εάν αυτές οι συγκεντρώσεις θα αποτελέσουν νέες πηγές διασποράς του ιού. Οπότε και οι ειδικοί είναι επιφυλακτικοί. Αυτή τη στιγμή μιλάμε σίγουρα για μια σταθεροποίηση της κατάστασης στην Αχαΐα. Τίποτα όμως δεν έχει τελειώσει ακόμα. Θα δούμε λοιπόν, να ευχηθούμε να πάνε όλα καλά. Να σε ευχαριστήσω, Ελένη. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια. Αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητας γίνονται από σήμερα Δευτέρα τα self-test για εκατοντάδες εργαζόμενους σε επαγγελματικούς κλάδους, τόσο του ιδιωτικού όσο και του δημόσιου τομέα. Καθοδόν προς το κατά το δυνατόν ασφαλέστερο άνοιγμα της κοινωνίας και της οικονομίας εν μέσω του τρίτου κύματος της πανδημίας, που εμφανίζει με δειλά τάση σταθεροποίησης, όμως τα διαδοχικά ρεκόρ διασωληνωμένων κρατούν κυβέρνηση και ειδικού σε συναγερμό. Σε self-test υποβάλλονται υποχρεωτικά από σήμερα και τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα οι εργαζόμενοι στον ιδιωτικό τομέα, με τη χώρα μας να εισέρχεται στην δεύτερη φάση του προγράμματος των μαζικών δωρεάν self-tests του πληθυσμού για το ασφαλέστερο άνοιγμα των οικονομικών δραστηριοτήτων. Τα self-test είναι υποχρεωτικά για τους εργαζόμενους, προκειμένου να παρέχουν την εργασία τους με φυσική παρουσία σε εργοδότες με επιχειρηματικές δραστηριότητες στους ακολουθούς κλάδους: λιανεμπόριο, εστίαση, χρηματοπιστωτικές και ασφαλιστικές δραστηριότητες, μεταφορές, χερσαίες θαλάσσιες και αεροπορικές, υπηρεσίες καθαρισμού, κομμωτήρια, κούρια και κέντρα αισθητικής, υπηρεσίες τυχερών παιχνιδιών και στοιχημάτων.
Σίγουρα έχει ένα ενδιαφέρον για το πώς πρακτικά θα συμβεί αυτό. Υπάρχουν κάποιες απορίες. Υπάρχει και μια εβδομάδα η οποία θα υπάρχει μια ανοχή μέχρι το τέλος αυτής της εβδομάδας, μέχρι τις 25 Απριλίου, για να μπορέσουν να δηλωθούν τα αποτελέσματα του self-test. Σίγουρα θα ακολουθήσουμε, γιατί στόχος είναι η εστίαση να ανοίξει και να ανοίξει με ασφάλεια. Το ζητούσαμε και εμείς επιτακτικά. Είναι πολύ καλό σαν μέτρο, γιατί πιστεύουμε ότι θα μπορέσουμε να περιορίσουμε την επέκταση του ιού. Έτσι πιστεύω όλο το κομμάτι του εμπορίου, του λιανεμπορίου, θα το εφαρμόσει και θα καταφέρει με αυτόν τον τρόπο να περιορίσει τη διασπορά που μπορεί να γίνεται από ασυμπτωματικούς στα καταστήματα. Θεωρείτε ότι προσφέρει ασφάλεια γενικότερα, δηλαδή ότι ηρεμεί και λίγο την αγορά? Σαφώς και την ηρεμεί. Βέβαια, ξένα το πρόβλημά του είναι το ποσοστό επιτυχίας που μπορεί να έχει, αλλά αυτό λύνεται. Δηλαδή, αν κάποιος βρεθεί θετικός, θα κάνει και μετά το κανονικό το τεστ σε κάποια δομή. Θεωρώ ότι βέβαια θα διασφαλίσει και θα ηρεμήσει τον κόσμο να κατέβει με πιο άνεση στην αγορά. Στόχος είναι η όσο το δυνατόν ασφαλέστερη κινητικότητα των εργαζομένων, με στόχο να αποτραπεί ένα νέο κύμα διασποράς του ιού. Αποσβολωμένη τώρα παρακολουθεί η εστίαση της Πάτρας στα υπαίθρια κόρονο πάρτι που διοργανώνονται κάθε βράδυ σε πλατείες και πάρκα, με ποτά στο χέρι και μουσική, χωρίς μάσκες και αποστάσεις. Την ίδια στιγμή επιχειρήσεις που προσπαθούν να επιβιώσουν πουλώντας καφέ take away δέχονται εξοδοτικά πρόστιμα, επειδή στον εξωτερικό τους χώρο βρέθηκε να περιμένει ένας πελάτης πάνω από το όριο. Πάμε στον συνάδελφο Σωτήρη Παπανδρέου. Έχει όλο το ρεπορτάζ. Σωτήρη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Έφη. Λοιπόν, η εστίαση κλειστή, τα κορονοπάρτι έχουν την τιμητική τους. Πώς είναι η κατάσταση? Θα δούμε βέβαια και στην συνέχεια το ρεπορτάζ που έχει να κάνει με την εστίαση. Πια δεν ξέρουμε τι να πούμε και πώς να σχολιάσουμε τα τεκτενόμενα. Ο κλάδος της εστίασης έφυγε, πνέει τα μένα, γενικώς όχι μόνο στην Πάτρα, σε όλη την Ελλάδα. Είναι γνωστές οι εικόνες που παρακολουθούμε τις τελευταίες ημέρες μέσα από τα δελτία ειδήσεων, τι γίνεται σχεδόν κάθε βράδυ σε πάρκα, πλατείες, όχι μόνο στην Αθήνα, στην πρωτεύουσα, και εδώ στην Πάτρα επικρατεί μια παρόμοια κατάσταση. Αρκεί να αναφέρουμε ότι το απόγευμα της περασμένης Παρασκευής, την ώρα που η Επιτροπή των Επιδημιολόγων προχωρούσε στη συνέντευξη τύπου και ανακοίνωνε παράταση των περιοριστικών μέτρων, τουλάχιστον σε πάρα πολλές περιοχές της χώρας, μεταξύ αυτών και στην Πάτρα, την ίδια ακριβώς ώρα στα ψηλαλόνια της Πάτρας αλλά και σε άλλα σημεία, κυρίως όμως στα ψηλαλόνια που το τελευταίο διάστημα έχουν αναδειχθεί σε σημείο διοργάνωσης κορονοπάρτι, διοργανώνονταν, πραγματοποιείται μια τέτοια συγκέντρωση από εκατοντάδες νεαρούς. Αυτό την Παρασκευή το απόγευμα το βραδάκι. Το Σάββατο η κατάσταση ήταν, όποιος πέρασε από τα ψηλαλόνια ξέρει πολύ καλά τι εννοώ και τι λέω. Μιλάμε για μια βραδιά, σαν να θύμιζε βραδιά Πρωτομαγιάς. Όσοι έχουν περάσει βράδυ Πρωτομαγιάς από την πλατεία των Υψηλών Λογίων σε εποχές προ-κορονοϊού, καταλαβαίνουν απόλυτα τι εικόνες και καταστάσεις επικρατούσαν. Και όλα αυτά με εκατοντάδες νεαρούς που διασκέδαζαν προφανώς, γιατί καταλαβαίνουμε πολύ καλά ότι ο κόσμος έχει φτάσει σε μια κατάσταση που δεν αντέχει άλλο τα περιοριστικά μέτρα, αλλά το να βρίσκεσαι μαζί με εκατοντάδες άτομα, ο ένας δίπλα στον άλλο σε απόσταση αναπνοής και χωρίς να φοράς μια μάσκα, έστω μια μάσκα, καταλαβαίνουμε πολύ καλά ότι η κατάσταση έχει φύγει εκτός ελέγχου. Μπορεί και η αστυνομία να παρέμβει. Προφανώς η αστυνομία δυνατή σε ένα. Υπό το φόβο των επεισοδίων. Αντιλαμβανόμαστε ότι το να προσπαθήσει η αστυνομία να μπει σε μια κλειστή πλατεία για να διώξει 1.000, 2.000, 3.000 άτομα, όπως βλέπουμε σε άλλες περιπτώσεις, καταλαβαίνεις ότι εγκυμονεί πάρα πολύ σοβαρούς κινδύνους να προκληθούν πολύ σοβαρότερες καταστάσεις και επεισόδια. Και πρέπει να πούμε ότι εκεί προσανατολίζεται η κυβέρνηση για να βάλει φρένο σε τέτοιου είδους εκδηλώσεις είναι να αποκλείονται κάποια σημεία. Αυτό δεν μπορούμε να πούμε ότι μπορεί να εφαρμοστεί και σε όλες τις πλατείες. Μπορεί να γίνει σε κάποια σημεία. Σε κάποια άλλη. Έτσι, σε κάποια άλλα σημεία. Μεταφέρονται, όπως βλέπουμε, οι νεαροί πηγαίνουν και ο κόσμος γενικότερα μεταφέρεται σε άλλα σημεία. Όλα αυτά να πούμε πάντως ότι υπάρχουν και αυτοί που ψάχνουν να βρουν την ευκαιρία να κερδίσουν μέσα από αυτή την κατάσταση. Υπάρχουν σίγουρα κάποιοι κακοί επαγγελματίες που εκμεταλλεύονται αυτή την κατάσταση ζούγκλας, αλλά γενικότερα ο κλάδος της εστίασης μπορούμε να πούμε ότι παρακολουθεί αποσβολωμένος όλο αυτό το σκηνικό που διαμορφώνεται στις πλατείες, και μάλιστα βλέπουμε και κάποια περιστατικά τουλάχιστον που προκαλούν ερωτηματικά, όπως και στην πόλη της Πάτρας, στο κέντρο. Είδαμε ότι επιβλήθηκαν ακόμα και πρόστιμα σε καφετέρειες take away,
Επειδή πιάστηκαν κάποια άτομα παραπάνω να βρίσκονται έξω από έναν χώρο καφετέρια για να περιμένουν να πάρουν τον καφέ τους. Μιλάμε για 4, 5, 6, 7 άτομα το πολύ, έτσι, με τέτοιες περιπτώσεις. Και την ίδια στιγμή, στα ψηλαλόνια που είχαν συγκεντρωθεί 1000 άτομα, θα έλεγε κάποιος, σίγουρα υπήρχαν 1000 άτομα, όλα ήταν όμορφα και ωραία και δεν σαν να μην συνέβαινε τίποτα. Ο Σύλλογος Καταστημάτων Εστίας και Αναψυχής τώρα, Σωτήρη. Τι στάση κρατάει? Ο Σύλλογος ΕΦΗ σίγουρα είχε προειδοποιήσει αυτές τις καταστάσεις και μάλιστα όπως μας μετέφεραν άνθρωποι από τη διοίκηση είχαν ζητήσει εδώ και καιρό να ληφθούν τα κατάλληλα μέτρα. Δηλαδή να ανοίξει η εστίαση με έναν οργανωμένο τρόπο έτσι ώστε να μην φτάσουμε σε σημερινές καταστάσεις από αυτές που παρακολουθούμε κάθε βράδυ σχεδόν στις πλατείες. Ωστόσο, όπως είδαμε, τα περιοριστικά μέτρα συνεχίστηκαν. Ο κόσμος πλέον δεν συμμορφώνεται με αυτή την κατάσταση. Βλέπει, μάλιστα, κρίνει κιόλας ότι αυτά τα περιοριστικά μέτρα ίσως και να μην είναι αποτελεσματικά πλέον και γι' αυτό έχει εγκαταλείψει τα πράγματα όλα στην τύχη τους κατά κάποιο τρόπο. Ο Σύλλογος τονίζει ότι υπάρχουν διστάμενες απόψεις, όχι μόνο στο Σύλλογο, αλλά γενικότερα στον κλάδο της εστίασης. Υπάρχουν επαγγελματίες που ζητούν να ανοίξει η κατάσταση, η εστίαση εδώ και τώρα. Έχουμε καταγράφουμε δύο τάσεις. Δύο τάσεις. Είναι η εστίαση που ζητά να ανοίξει εδώ και τώρα, γιατί βλέπει ότι ο κόσμος έχει ξεχυθεί στους δρόμους και τουλάχιστον με έναν οργανωμένο τρόπο θα μπορούσε και να αποτροπεί μία ανεξέλεκτη εξάπλωση και πάλι κρουσμάτων κορονοϊού, αλλά και οι επιχειρηματίες να μην μένουν ανενεργοί χωρίς ουσιαστικό λόγο, τουλάχιστον πρακτικά όπως το βλέπουμε να διαμορφώνεται έτσι σήμερα η κατάσταση. Αλλά από την άλλη πλευρά ακούμε και φωνές από το Σύλλογο που λένε ότι περιμέναμε τόσους μήνες, ας περιμένουμε και άλλους χιλιάδες δύο εβδομάδες ακόμα τουλάχιστον για να περάσει και το Πάσχα για να ανοίξουν πιο ασφαλώς οι επιχειρήσεις. Να μην κινδυνεύσουν δηλαδή το προσωπικό με κλείσιμο αμέσως μόλις ανοίξουν. Είναι δύο απόψεις, δύο εκτιμήσεις διαφορετικές, αλλά εδώ βλέπουμε ότι διαμορφώνεται πλέον μια κατάσταση εκτός ελέγχου. Πάμε να δούμε όμως αμέσως τώρα, κυρίες και κύριοι, και το ρεπορτάζ για το θέμα αυτό και όπως είπαμε με αφορμή τα πρόστιμα που έχουν επιβληθεί το τελευταίο διάστημα σε καταστήματα εστίασης, επειδή παρατηρείται συγκροτησμό σε παρακείμενους κοινόχρηστους χώρους, η εστίαση Πάτρας απέστειλε επιστολή στον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη. Η υποχρέωση του κράτους, σε σημειώνει, είναι να εφαρμόσει τους κανόνες. Το γεγονός ότι επιβαλλούνται πρόστιμα σε καταστήματα εστίασης που λειτουργούν με take-away εξαιτίας του συνωστισμού ατόμων έξω από αυτά στελιτεύει με επιστολή της προς τον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη, ο Σύλλογος Εστίαση Πάτρας. Στείλαμε μια επιστολή στον Υπουργό, στον κύριο Χρυσοχοίδη, θέλοντας ουσιαστικά να τονίσουμε ότι οτιδήποτε αφορά τη δραστηριότητα τη δική μας έχει περιγραφεί από τη σκία. Επιτρέπεται το take away και το delivery σε επιχειρήσεις εστίασης και αυτό το οποίο κάνουν τα καταστήματα είναι αυτό το οποίο περιγράφει η ΚΙΑ. Από την άλλη, είχαμε φαινόμενα το τελευταίο τριήμερο να έχουμε κάποιες παραβάσεις συναδέλφων σε εισαγωγικά τις παραβάσεις ώστε κληθήκανε να απολογηθούν για τον κόσμο τον οποίο υπήρχε σε εξωτερικούς χώρους. Σε καμία περίπτωση, και θέλω να το πω έτσι με πάσα βεβαιότητα, ένας ιδιοκτήτης καταστήματος υγειονομικού ενδιαφέροντος δεν μπορεί και δεν πρέπει να έχει στη δικαιοδοσία του το τι γίνεται στους εξωτερικούς χώρους της πόλης. Θεωρούμε ότι είναι κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι πάρα πολύ κρίσιμο, πολύ ευαίσθητο και θα πρέπει να επιληφθεί η πολιτεία με ένα σαφή τρόπο ώστε να ξέρουν όλοι και οι ελεκτικοί μηχανισμοί και φυσικά όσοι είναι εμπλεκόμενοι πολίτες και ιδιοκτήτες το τι πραγματικά ισχύει. Τη στιγμή που επιτρέπεται η πώληση αλκοόλ είναι υποχρέωση και ευθύνη αποκλειστικά του κράτους να εφαρμόζονται οι κανόνες αναφορικά με το συνωστισμό. Τονίζεται χαρακτηριστικά στην επιστολή. Αυτές οι εικόνες είναι εικόνες που εξοργίζουν κάθε πολίτη, όχι μόνο τους ιδιοκτήτες των καταστημάτων εστίασης. Εμείς από την πρώτη στιγμή είπαμε ότι η δημόσια υγεία είναι ένα υπέρτατο αγαθό, το οποίο οφείλουμε όλοι να το διαφυλάξουμε και είπαμε ότι εμείς δεν κάνουμε ποτέ συνδικαλισμό με την δημόσια υγεία και με τα μέτρα τα επιδημιολογικά. Εμείς ζητήσαμε να ακολουθήσουμε φυσικά ό,τι μας πούνε οι υγειονομικοί και να είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε, αλλά να ανοίξουμε με έναν τρόπο το οποίο θα είναι και βιώσιμος για τις επιχειρήσεις μας και ασφαλές για τον κόσμο που θα επισκεφτεί τις επιχειρήσεις αυτές. Έτσι έχουν τα πράγματα λοιπόν στην εστίαση, κυρίες και κύριοι. Πάμε τώρα
στον συνάδελφο Γιώργο Ηλιόπουλο, καθώς έχει το ρεπορτάζ για το, σε σχέση με το εμβολιαστικό κέντρο, το μέγα εμβολιαστικό κέντρο της Πάτρας. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Έφη. Ξεπεράσαμε τους 1.400 εμβολιασμούς από την προηγούμενη Πέμπτη που ξεκίνησε να λειτουργεί το μέγα εμβολιαστικό κέντρο. Είναι ένα θεραπευτικό στοιχείο το οποίο έχουμε έρθει, ότι έχουμε ξεπεράσει ουσιαστικά τους 1.400 εμβολιασμούς στις λίγες αυτές ημέρες από την περασμένη Πέμπτη που λειτουργεί το μέγα εμβολιαστικό κέντρο στο λιμάνι της Πάτρας. Ουσιαστικά έχει ξεκινήσει η λειτουργία του και έχουν κορυφωθεί οι ρυθμοί του. Είναι από τις 8 το πρωί στις 8 το βράδυ οι εμβολιασμοί. Υπάρχουν 8 εμβολιαστικές μονάδες. Θα πολλαπλασιαστούν, θα διπλασιαστούν στο επόμενο διάστημα όπως είναι ο σχεδιασμός, και θα πάμε στις 16 εμβολιαστικές μονάδες. Δυνατότητα είναι 4 εμβολιασμοί την ώρα, δηλαδή ένας εμβολιασμός ανά 14 λεπτά μέχρι στιγμής. Οπότε, εάν πολλαπλασιαστούν οι εμβολιαστικές μονάδες, θα έχουμε δυνατότητα αύξηση των εμβολιασμών. Ουσιαστικά 48-50 πολίτες μπορούν καθημερινά με τα υπάρχοντα στοιχεία να εμβολιαστούν. Και βέβαια είναι ένα ισχυρό όπλο το μεγάλο αυτό εμβολιαστικό κέντρο για την προκειμένου να υπάρξει ανοσία γέλης, όπως είναι ο σχεδιασμός του Υπουργείου, και προκειμένου να οδηγηθούμε σε ένα ασφαλές άνοιγμα των δραστηριοτήτων το επόμενο διάστημα. Και από ό,τι μαθαίνουμε, δεν έχουμε ακυρώσεις στο ραντεβού. Πολλές ακυρώσεις στο ραντεβού, Γιώργο. Όχι, δεν υπάρχουν ακυρώσεις στο συγκεκριμένο εμβολιαστικό κέντρο. Φαίνεται, επειδή γίνεται και το εμβόλιο της Μοντέρνα, από ό,τι έχουμε πληροφορηθεί, πολλοί πολίτες το επιλέγουν το συγκεκριμένο εμβόλιο. Όμως είναι ένα ισχυρό όπλο για τις τοπικές υγειονομικές μονάδες, προκειμένου να πολλαπλασιαστούν οι εμβολιασμοί, κάτι το οποίο έχει παραδεχτεί δημοσίως και η τοπική περιφερειακή αρχή, ότι θα επιθυμούσε μια επίσφαιση των διαδικασιών του εμβολιασμού. Έτσι, με το συγκεκριμένο εμβολιαστικό κέντρο αυξάνονται οι εμβολιασμοί σε τοπικό επίπεδο, και στόχος είναι, όταν ξεκινήσει ο Ιούνιος, να έχουμε πολύ μεγαλύτερο αριθμό προσελεύσεων και σε αυτό το εμβολιαστικό κέντρο, το οποίο ήδη λειτουργεί, έφυγε από την περασμένη Πέμπτη, όπως είπαμε. Θα τα πούμε και στη συνέχεια του δελτίου μας, Γιώργο. Να πάμε τώρα να μιλήσουμε με τον κύριο Διονύση Παπαλεξάτο, γιατρό πνευμονολόγο. Κύριε Παπαλεξάτε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, είστε καλά. Να σας ευχαριστήσω για μια φορά ακόμη που δεχτήκατε να μιλήσουμε. Αποσυμπιέζεται η κατάσταση στην Αχαΐα. Αυτή την αίσθηση έχουμε. Αυτό αποτυπώνεται και στα νοσοκομεία, κύριε Παπαλεξάτε. Κοιτάξτε, σήμερα βρισκόμαστε στο κέντρο υγείας Βορείου Τομέα, στο Άγιο Αλέξη. Και είδαμε και αύριο θα είμαι και στο Ρίο, αλλά την Κυριακή είχα περάσει και από το Ρίο. Αλλά σήμερα είδαμε στο κέντρο υγείας του Αγίου Αλέξη τα περιστατικά που χρειάστηκε να κάνουν rapid test και PCR. Ήταν να συντέστηκαν 2 άτομα, συνήθως την προηγούμενη και την πιο προηγούμενη εβδομάδα. Η συχνότητα ήταν πάνω από 8-10 άτομα. Δηλαδή ερχόταν άτομα με δύσκολη ενδοκατοική κίνηση που έκρινα από τα συμπτώματα ότι έπρεπε να κάνω. Το 1/3 αυτό έβγαινε συνήθως θετικά. Τώρα από τα συμπτώματα τα σημερινά δεν αναγκαστήκαμε πραγματικά να στείλουμε πάνω από 2 άτομα, και φαίνεται από αυτή την πρώτη κίνηση ότι στην προηγούμενη φροντίδα υγείας, που πρώτα αυτοί συμβουλεύονται οι άρρωστοι με ήπια συμπτώματα, φαίνεται ότι υπάρχει μια τώρα την Κυριακή από την επίσκεψη και τη συζήτηση με τον καθηγητή του κ. Γεωλέκη στο Ρίο, ότι νούμερο 1 και 2 κλινικοί COVID στο Ρίο είναι γεμάτοι, οι υπόλοιπες κλινικές 3, 4, 5, 6 είναι πολύ λιγότεροι εισαγωγές στα νοσοκομεία και η πληρότητα σε αυτές τις κλινικές. Και πραγματικά την ίδια αίσθηση έχω και στο νοσοκομείο του Αγία Αντρέα, μιλώντας με τον συνάδελφο πνευμονολόγο, τον κύριο Στέλλα, που φαίνεται ότι οι δικοί εκεί που έχουν μειωθεί τα περιστατικά τουλάχιστον κατά 25 άτομα. Αυτό είναι ενθαρρυντικό σε πολύ μεγάλο βαθμό, όμως δεν μας επιτρέπει να χαλαρώσουμε. Βεβαίως, η προσωπική μου άποψη και πολλών συναδέλφων μου, και κυρίως πνευμονολόγων που ζούμε από κοντά την πνευμονία, ζούμε από κοντά την ζούμε από κοντά τα high flow και τα BIPAP, τα μάθετε και εσείς το αυτές τις μάστις υψηλής ροής οξυγόνου που γλιτώνουν από τη διασωλήνωση σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Να αποφύγουμε αυτά τα χειρότερα, θα πρέπει να προσέξουμε ιδιαίτερα πάλι αυτές τις μέρες. Και θα είναι το πλευρό των εστιατόρων και των καταστημάτων εστίασης, τα οποία πραγματικά εκλιπαρούν η κυβέρνηση να μην ανοίξει
τα σύνορα μεταξύ των νομών και περιφερειών, να ανοίξει ίσως μόνο διαδημοτικά μες στον ίδιο νομό, γιατί αυτός ο τρόπος, ο τρόπος εορτασμού του Πάσχα, δυστυχώς θα επιφέρει πιθανότατα μεγάλη αύξηση και μεγάλη επίπτωση στα κρούσματα, με αποτέλεσμα να έχουμε ίσως φαινόμενα μετά από 10-15 μέρες Μάη, δηλαδή, που είναι τραγικά και να εμποδίσουν το άνοιγμα τέτοιων επιδοχών. Λέτε δηλαδή ότι αν επιτραπούν οι μετακινήσεις από νομό σε νομό το Πάσχα, ίσως δεν φτάσουμε στο σημείο να ανοίξει εστίαση. Πολύ το φοβάμαι, και οι συζητήσεις που είχα και με συναδέλφους αλλά και με κλιμάκια των Προεδρείων της Εστίασης και σε άλλους νομούς, συμφωνώ και συμφώνησαν και αυτοί ότι θα προτιμήσουμε μία εβδομάδα να μείνουμε στα σπίτια μας ή στους πολύ πολύ οι συγγενείς μας μέσα στο νομό, γιατί δεν μας λέει ότι στην Ηλία αν κατέβει μισή Αθήνα ή στην Μύκονο αν πάει άλλη μισή Αθήνα ή στη Σαντορίνη παραδείγματος, σε τέτοια μέρη δεν θα υπάρχει μεγάλη επίπτωση. Και η επίπτωση η οποία τι γίνεται, δεν θα προλάβουν να γυρίσουν σε 3-4 μέρες αυτοί στην πρωτεύουσα, αλλά αυτοί που θα κολλήσουν σε τέτοια μέρη όπου η υγειονομική περίθαλψη υπολείπεται σημαντικά, δεν υπάρχουν στοιχειώδεις κλινικές COVID σε αυτούς που λειτουργούν, αντιλαμβάνεστε τι θα γίνει σε τέτοιες περιοχές. Στην Κεφαλονιά σας πληροφορώ με πνευμονολόγη και παθολόγη την κλινική COVID που είχε μία μόνο πνευμονολόγο με 10-15 ασθενείς. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν να πάει ο κόσμος στην Κεφαλονιά για εορτασμό, τι θα γίνει μετά φεύγοντας αυτός ο κόσμος και οι ντόπιοι μένοντας εκεί με COVID, τι θα συμβεί πάλι. Αντιλαμβάνεστε τις μετακινήσεις είναι ακόμα επικίνδυνες, με τον καιρό να είναι ακόμα άστατος και με τις μετακινήσεις σε τέτοια περίοδο που δυστυχώς θέλουμε να ανοίξει και ο τουρισμός και η εστίαση, είναι επικίνδυνη ανάγκη. Και για αυτούς τους ανθρώπους αλλά και για τους ίδιους την ψυχολογία μας. 10 μέρες λοιπόν υπομονή, πιστεύω ότι όλα θα είναι καλύτερα. Άλλωστε το ακούσαμε και σήμερα και από κυβερνητικούς παράγοντες ότι απομακρύνεται το ενδεχόμενο του Πάσχα στο χωριό. Συμφωνώ απόλυτα και χαίρομαι για τέτοιες αποφάσεις. Υπό προϋποθέσεις. Κύριε Παλουσάτε, να σε ευχαριστήσω για την συζήτηση. Καλό σας βράδυ, καλή συνέχεια. Καλό βράδυ επίσης. Τώρα η αρχή για το άνοιγμα του τουρισμού, κυρίες και κύριοι, έγινε σήμερα από τα λιμάνια της Πάτρας και της Ιγουμενίτσας, τα οποία δεν ισχύει πλέον η καραντίνα για όσους φτάνουν με ακτοπλοϊκές συνδέσεις στην Ελλάδα και τηρούν κάποιες προϋποθέσεις. Το ίδιο ισχύει και για πτήσεις σε συγκεκριμένα αεροδρόμια της χώρας. Πάμε και πάλι στον Σωτήρη Παπανδρέου. Σωτήρη. Ναι, Έφη, έχουμε σήμερα το πρώτο βήμα. Αφορά καταρχάς να πούμε τα λιμάνια Πάτρας και Ιγουμενίτσας και μερικά αεροδρόμια, το Αθήνας και Θεσσαλονίκης και κάποιων πολύ τουριστικών περιοχών της Ελλάδας, Ρόδος, Κος, Χανιά, Ηράκλειο, Σαντορίνη, Μύκονο και Κέρκυρα. Είναι ένα πρώτο βήμα, όπως είπαμε, με άρση κυρίως δύο βασικών υποχρεώσεων που είχαν μέχρι σήμερα οι τουρίστες. Μάλλον συγκεκριμένα με δύο προϋποθέσεις βασικές που τις θυμόμαστε για από πέρσι. Είναι η επίδειξη του ενός αρνητικού τεστ PCR που το είχαμε δει και την περσινή θερινή περίοδο, ίσως και 72 ώρες προτού ταξιδέψει κάποιος από το εξωτερικό προς την Ελλάδα. Και από φέτος μπαίνει και το πιστοποιητικό εμβολιασμού που θα πρέπει να επιδεικνύεται κατά την είσοδο του τουρίστα στη χώρα μας. Τώρα, αυτό τι σημαίνει, θα δούμε τις επόμενες ημέρες κατά πόσο θα υπάρξει ανταπόκριση από την διεθνή αγορά του τουρισμού προς τη χώρα μας. Τι θα έρθει δηλαδή, αν και ακόμα είναι, πιστεύουμε, αρκετά νωρίς. Είναι πολύ νωρίς, πραγματικά. Θα πρέπει να περιμένουμε τουλάχιστον μέχρι τα μέσα Μαΐου, οπότε αναμένεται το επίσημο και το μεγάλο άνοιγμα του τουρισμού, σε όλες τις περιοχές δηλαδή της χώρας και από όλες τις εισόδους. Για να δούμε τι θα εισπράξουμε, ποιο θα είναι το ταμείο δηλαδή σε σχέση με, με το μεγάλο οικονομικό τομέα του τουρισμού από τον οποίο κορβανά περιμένουμε πάρα πολλά φέτος, τουλάχιστον να αποκατασταθεί ένα μικρό μέρος της όλης ζημιάς που προκλήθηκε. Έχουμε πέρυσι. Πληροφορίες, έχεις πληροφορίες, Σωτήρη, για το τι γίνεται στο αεροδρόμιο του Αράξου? Μέχρι στιγμής υπάρχουν κρατήσεις, από ό,τι ξέρουμε, από αρκετές εταιρείες, κυρίως της κεντρικής ανατολικής Ευρώπης. Βέβαια όλα αυτά είναι κρατήσεις, μένει να το δούμε πώς θα μεταφραστούν στην πράξη. Και αυτό γιατί στο αεροδρόμιο του Αράξου, ξέρουμε πολύ καλά, όπως γίνεται κάθε χρόνο, οι πτήσεις ανοίγουν από το Μάιο και μετά. Τότε ξεκινούν οι πρώτες πτήσεις και οι πρώτες αφίξεις τουριστών, κυρίως στις μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες της Ηλίας και λιγότερο προς την πλευρά τη δική μας, της Αχαΐας.
και με την πάροδο του χρόνου και μπαίνοντας προς το καλοκαίρι, τότε αυξάνει η κίνηση. Οι πηγές μας στο αεροδρόμιο αναφέρουν ότι φέτος αναμένουμε να υποδεχθούμε αεροπλάνα και τουρίστες από τη ρωσική και την ουκρανική αγορά, αν δεν έχουμε τίποτα παρατράγουδα σε αυτές τις δύο χώρες, γιατί βλέπουμε ότι βρίσκονται και σε μια οξύτατη κατάσταση στα πρόθυρα και εμπόλεμης σύγκρουσης. Ευχόμαστε να πάνε όλα καλά για να δούμε και να έχουμε ένα ήσυχο καλοκαίρι και για τον τουρισμό, γιατί από αυτές τις δύο αγορές ήταν παγωμένες, θυμόμαστε πέρσι. Δεν ήρθε η ρωσική αγορά στην Ελλάδα λόγω απαγορεύσεων κορονοϊού. Φέτος έχουν γίνει συμφωνίες από ό,τι ξέρουμε και περιμένουμε να δούμε τι ακριβώς αποτέλεσμα θα έχουν αυτές στο τοπικό τουριστικό προϊόν. Μία διευκρίνηση να πούμε, γιατί πάρα πολλοί κόσμος ρωτάει, έχει αυτή την απορία. Συγκεκριμένα λένε κάποιοι, γιατί απαγορεύεται σε εμάς να κάνουμε μετακινήσεις από νομό σε νομό και την ίδια στιγμή ανοίγουν τα σύνορα για να έρχονται εδώ τουρίστες από ξένα κράτη που δεν ξέρουμε και αν είναι και φορείς του κορονοϊού και τον πηγαίνουν από το ένα μέρος στο άλλο. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Να πούμε ότι όσοι τουρίστες εισέρχονται στη χώρα μας έχουν το βάουτσερ που τους επιτρέπει τη μετακίνησή τους από την πύλη εισόδου μέχρι το ξενοδοχείο τους και μέχρι εκεί. Από εκεί και μόλις φτάσουν στο κατάλημα, ισχύουν οι περιορισμοί που ισχύουν για όλους τους πολίτες της χώρας μας. Δηλαδή, μετακινήσεις εντός του Δήμου ή εντός του νομού ή διαπεριφερειακά, όπως ξέρουμε, ανάλογα με την περιοχή που θα καταλύσει κάποιος τουρίστας. Έτσι έχει η πραγματικότητα, για να μην παρεμπνεύονται κάποια πράγματα. Τον τουρισμό τον θέλουμε, τον επιδιώκουμε, γιατί βέβαια πάντα με τα μέτρα πάντα πρέπει να επιβάλλονται και γιατί θα έχουμε σημαντικό μέρος εισοδήματος που φέρνουν αυτοί οι άνθρωποι στη χώρα μας και πρέπει να υποστηρίζουμε αυτές τις επιχειρήσεις που με τη σειρά τους στηρίζουν σημαντικά, αποτελούν πυλώνα για την οικονομία και την απασχόληση. Σίγουρα και μας. Το να σε ευχαριστήσω, Σωτήρη, και το ζητούμενο και πλέον είναι το καλοκαίρι, τουριστική περίοδος, τα βλέμματα της πολιτείας στραμμένα προς τον τουρισμό και την καλοκαιρινή περίοδο. Γι' αυτό λοιπόν φαίνεται να πηγαίνει κάπου πίσω οι μετακινήσεις από νομό σε νομό για το Πάσχα. Με τον Γιώργο Ηλιόπουλο θα δούμε τις αποφάσεις, τι μέλη γενέστε ή τα σενάρια, Γιώργο, που επικρατούν μέχρι αυτήν την ώρα. Είναι μια δύσκολη εξίσωση αυτή, αν θα κάνουμε Πάσχα στο χωριό. Είναι νωρίς να απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα. Μέχρι την εβδομάδα πάντως θα ληφθούν οι αποφάσεις. Από ό,τι πληροφορούμαστε, μετά τη Μεγάλη Δευτέρα θα είναι ξεκάθαρη εικόνα και σε επιδημιολογικό επίπεδο και αναμένεται τότε να δοθεί μια σαφής απάντηση για το αν θα μπορούμε να κάνουμε Πάσχα στο χωριό. Πάντως να πούμε ότι ήδη υπάρχουν φωνές λοιμοξιολόγων που προετοιμάζουν το κλίμα ότι δεν θα κάνουμε φέτος Πάσχα στο χωριό. Μια τέτοια είναι του κυρίου Γκίκα, ο οποίος έκανε τη δήλωση ότι ας θυσιάσουμε το Πάσχα για να έχουμε ένα καλοκαίρι στο προσκήνιο, θέλοντας να δείξει ότι θα είναι δύσκολο, εάν κάνουμε άνοιγμα των δραστηριοτήτων τώρα, να προχωρήσουμε σε περαιτέρω άνοιγμα και το καλοκαίρι. Και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι έχουμε πάρα πολύ μεγάλο αριθμό διασωληνώσεων. Σήμερα είναι 847 διασωληνώσεις και έχουμε και υψηλό αριθμό νεκρών. 67 νεκροί σήμερα. Δεν είναι μικρός ο αριθμός αυτός. Και εκείνο το οποίο τρομάζει τους λοιμοξιολόγους είναι τι θα γίνει εάν υπάρξει περισσότερη πίεση στο σύστημα υγείας. Τα δεδομένα μέχρι σήμερα δεν επιτρέπουν ξεκάθαρα το άνοιγμα των δραστηριοτήτων, το να επιτραπεί δηλαδή το Πάσχα στο χωριό. Ωστόσο, περιμένουν, δίνουν μια ευκαιρία ακόμα, μήπως σταθεροποιηθούν οι δείκτες την επόμενη εβδομάδα, πέσει και λίγο ο αριθμός των διασωληνώσεων και μπορέσει να δοθεί το πράσινο φως. Είναι πολύ δύσκολα όμως τα δεδομένα αυτά, έτσι όπως διαμορφώνονται, για να υπάρξει άνοιγμα των δραστηριοτήτων και να πάμε στο Πάσχα στο χωριό. Άγνωστο λοιπόν. Μετά τη Μεγάλη Δευτέρα θα δοθεί μια ξεκάθαρη απάντηση, οπότε θα ξέρουμε τότε τι θα γίνει αν θα μπορέσουμε να κάνουμε Πάσχα στις ιδιαίτερες πατρίδες μας. Ανάσταση θα κάνουμε στην Εκκλησία. Τι ζητάει η Ιερά Σύνοδος για το Πάσχα, Γιώργο? Έχουμε το αίτημα της Ιεράς Συνόδου, όπου ζητάει ουσιαστικά να αυξηθεί ο αριθμός των πιστών που θα προσέλθουν στις εκκλησίες. Αντί για ένας πιστός ανά 15 τετραγωνικά, ζητάει έναν πιστό ανά 25 τετραγωνικά. Αντί για έναν πιστό ανά 25, ένας ανά 15, να πολλαπλασιαστεί ο αριθμός των πιστών. Επί της ουσίας ζητάει 100 πιστούς ανά εκκλησία να μπορούν να εισέλθουν στις εκκλησίες, μέχρι και 100 πιστοί.
Από εκεί και πέρα όμως η Εκκλησία ζητάει και να αυξηθεί χρονικά το όριο των μετακινήσεων, επισημένοντας με επιστολή της η Διαρκή Ιερά Σύνοδος προς το Πρωθυπουργικό Γραφείο και έχει σταλεί και ήδη και στους λοιμοξιολόγους, ζητάει οι απαγορεύσεις κυκλοφορίας να επεκταθούν μέχρι και τις 12 το βράδυ. Mm. Και αυτό γιατί υπάρχουν κάποιες ακολουθίες όπως Μεγάλη Τετάρτη, Μεγάλη Πέμπτη, Μεγάλη Παρασκευή, όπου διαρκούν περισσότερο από τις 9 η ώρα και ο κόσμος δεν θα μπορέσει ουσιαστικά να τις παρακολουθήσει. Επίσης έχει πέσει στο τραπέζι και από την πλευρά της Διαρκής Ιεράς Συνόδου το ζήτημα των self-test, δηλαδή κάποιοι ιερείς να κάνουν και αυτοί self-test και να μπορούν να πηγαίνουν στις εκκλησίες, όπως και το self-test και στους πιστούς. Κάποιοι πιστοί οι οποίοι έχουν κάνει self-test και είναι σίγουροι μπορούν να πηγαίνουν στις εκκλησίες. Όλα αυτά βέβαια θα τεθούν το επόμενο διάστημα προς την κυβέρνηση και στους λοιμοξιολόγους που θα λάβουν τις τελικές αποφάσεις. Όμως δεν ξέρουμε ακόμα τι θα γίνει και το Μεγάλο Σάββατο. Είναι ένας γρίφος και αυτό. Θα είναι στις αποφάσεις που θα ληφθούν μετά τη Μεγάλη Δευτέρα σε ένα πακέτο, συνολικό πακέτο και για τις μετακινήσεις, για το Πάσχα και για την Ανάσταση. Να σε ευχαριστήσω, Γιώργο. Καλή συνέχεια. Τώρα αλλάζουμε κλίμα. 30 χρόνια συμπληρώνονται σήμερα από το πρωινό της 19ης Απριλίου του 1991, όπου στο κέντρο της Πάτρας, στην οδό Βότση, εξεράγει βόμβα με αποτέλεσμα να χάσουν τη ζωή τους 6 συμπολίτες μας. Σε εκείνο το πρωινό έμελε μια ολόκληρη πόλη να ζήσει ίσως τον μεγαλύτερο εφιάλτη της από την ημέρα του πρώτου βομβαρδισμού του Ελληνοϊταλικού πολέμου. Την έκρηξη μιας βόμβας που θα σκορπούσε το θάνατο. Σήμερα τελέστηκε μνημόσυνο παρουσία συγγενών των θυμάτων και εκπροσώπων αρχών και φορέων. Απριλίου 1991, νωρίς το πρωί, ένας εκοφαντικός θόρυβος ακούγεται σχεδόν σε ολόκληρη την Πάτρα. Πάνω από το κέντρο της πόλης απλώνεται ένα πυκνό σύννεφο καπνού. Περιπολικά, ασθενοφόρα και πυροσβεστικά οχήματα προσπαθούν να προσεγγίσουν την οδό Βότση. Εκεί, 30 χρόνια πριν, γράφτηκε η πιο μαύρη σελίδα στην πρόσφατη ιστορία της πόλης. Η είσοδος στην πολυκατοικία επί της οδού Βότση έχει σχεδόν ισοπεδωθεί. Η ατμόσφαιρα είναι αποπνικτική. Παντού μυρίζει μπαρούτι, ακούγονται φωνές που ζητάνε βοήθεια. Ενώ το θέαμα είναι αποτρόπαιο, με διαμελισμένους ανθρώπους και αίμα παντού. Κανείς δεν μπορεί ακόμη να καταλάβει τι έχει συμβεί, με τη τζιχάντ να αποτελεί άγνωστη λέξη για τους περισσότερους Έλληνες. Η βόμβα εξεράγει στον Σασέρ στην πολυκατοικία στην οδό Βότση 14. Τη μετέφερε Παλαιστίνιος τρομοκράτης. Σκόρπισε το θάνατο, στοίχισε 6 ζωές. Τη βόμβα μεταφέρει 26χρονος Παλαιστίνιος τρομοκράτης, ο Ιμπραχήμ Χασικέχ, ο οποίος φέρεται να άνοικε σε ομάδα που σχετιζόταν με το δίκτυο του Αμπού Νιντάλ. Η βόμβα φέρεται να προοριζόταν για το Βρετανικό προξενείο στη συμβολή των οδών Βότση και Όθωνος Αμαλίας. Τότε όμως ο Χασικέχ, είτε επειδή ήθελε να κάνει έναν τελευταίο έλεγχο του εκρηκτικού μηχανισμού, είτε επειδή υπήρχε κόσμο στο προξενείο που ενδεχομένως θα τον υποψιαζόταν, μπήκε στην πολυκατοικία της οδού Βότση και κατευθύνθηκε στο Ανσασέρ. Εκεί, πιθανώς προσπαθώντας να αλλάξει την ώρα της έκρηξης της βόμβας ή από κάποιο λάθος χειρισμό του, εξεράγει η βόμβα με 11 κιλά δυναμίτη, με αποτέλεσμα να διαμελιστεί ο ίδιος και να χάσουν τη ζωή τους 6 αθώοι άνθρωποι που βρίσκονταν σε μια εταιρεία κούριερ στο ισόγειο της πολυκατοικίας. Έξω από την πολυκατοικία περίμενε τον 26χρονο συνεργός του, ο Ασάρ Αλνομπανί, 29 ετών, ο οποίος μετά την έκρηξη εξαφανίστηκε. Να σου πω μόνο ότι το αυτοκίνητο που ήταν παρκαρισμένο μπροστά στην Courier, επειδή το είδα, γύρισε τούμπα. Υπάρχουν φυσικά αυτές οι εικόνες. Τούμπα και πήγε στο απέναντι πεζοδρόμιο. Ήταν τόσο ισχυρή η έκρηξη. Και το άλλο, ότι από τον βομβιστή βρέθηκε μόνο η κνήμη του. Τίποτα άλλο. Εγώ είμαι ένας εκ των χαμένων ανθρώπων. Ήταν ο πατέρας μου. Ήταν 52 ετών.
περαστικός έμπαινε μάλλον τότε στην Courier να αφήσει κάποιο δέμα και συνέβη αυτό. Η παρουσία μας εδώ απλά δείχνει ότι δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάμε και να καταδικάζουμε κάθε φορά αντίστοιχα γεγονότα. Οι 6 νεκροί πολίτες ήταν ο Γιώργος Παπασωτηρόπουλος, 58 ετών, ο Βασίλης Κυριακόπουλος, 53 ετών, ο Γιάννης Καυκάς, 25 ετών, η Όλγα Στραγαλινού, 25 ετών, ο Δημήτρης Σεϊτανίδης, 23 ετών και η Γεωργία Βέρα, 24 ετών. Εμείς και εγώ και ο αδερφός μου σπουδάζαμε εκτός Πατρών. Ήταν πάρα πολύ δύσκολες οι συνθήκες και στη συνέχεια ήταν πάρα πολύ δύσκολες. Και πρέπει να πω ότι δεν υπήρχε για πολλά χρόνια κάποιο πλαίσιο που να μας φροντίζει όσον αφορά, ας πούμε, χρηματικά, έτσι, αποζημίωση κλπ. Δεν υπήρξε ποτέ αποζημίωση, κάποια σύνταξη που βγήκε πάρα πολύ αργότερα. Οπότε φυσικά το πρακτικό είναι το δεύτερο κομμάτι, αλλά είναι εξίσου σημαντικό όταν χάνεις κάποιον άνθρωπο σε τέτοια παραγωγική ηλικία. 30 χρόνια μετά, παγκόσμια η τρομοκρατία δείχνει τον ελέητο και σκληρό πρόσωπό της. 30 χρόνια πίσω, μερικοί πατρινοί, ζήσαμε αυτό το πρόσωπο face to face. Ελπίδα και ευχή από μένα είναι να μην η Πάτρα να μην ζήσει ποτέ τέτοια γεγονότα που εμείς ζήσαμε. Αστυνομικοί που έκαναν έλεγχο στα συντρίμμια της εισόδου μετά την έκρηξη βρήκαν κομμάτια της φοιτητικής ταυτότητας του δράστη και το ένα του παπούτσι και σύντομα κατάφεραν να τον ταυτοποιήσουν. Λίγες μέρες μετά συνέλαβαν τον Αλνομπανί και άλλους δύο Παλαιστίνιους τους, Μπαϊκαράτ και Αουάν Καλίλ. Το φθινόπωρο του 1995 ο Αλνομπανί και ο Μπαϊκαράτ Καλίλ καταδικάστηκαν σε 25 χρόνια κάθειρξης, ενώ ο Αουάν Καλίλ σε 3 χρόνια. Επίσης το δικαστήριο διέταξε την άμεση απέλασή τους μετά την έκτηση των ποινών τους. Σήμερα συμπληρώθηκαν 30 χρόνια από εκείνο το μαύρο πρωινό. Στο σημείο τελέστηκε μνημόσυνο παρουσία συγγενών των θυμάτων και εκπροσώπων αρχών και φορέων. Ένα γεγονός το οποίο όλοι το καταδικάζουμε και το οποίο δεν πρέπει να ξανασυμβεί. Τρομοκρατία δεν είναι ο τρόπος που λύουν οι πολίτες, ο κόσμος τα προβλήματά του και αυτό φυσικά πρέπει να μένει στη μνήμη μας ότι μόνο ο διάλογος, ο εξαντλητικός διάλογος μπορεί να λύσει το οποιοδήποτε πρόβλημα. Την καταδικάζουμε όλη την τρομοκρατία και είναι η μέρα που το ξαναθυμόμαστε και το λέμε προς όλους τους τόνους. Να μην ξαναγίνει ποτέ, που αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να δημιουργηθεί ένας τέτοιος κοινωνικός περίγυρος και με τέτοιο περιεχόμενο η κοινωνία μας, να μην ξαναθρηνήσουμε αθώους ανθρώπους. Το ρεπορτάζ της Ελένης Παρασκευοπούλου μας θύμισε εκείνη την ημέρα σε όλες του τις λεπτομέρειες, την τραγική εκείνη ημέρα. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε. Η άσκηση Νίωχος 2021 της πολεμικής αεροπορίας βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη με την ελίτ των μαχητικών να έχουν συγκεντρωθεί στην 117 πτέρυγα μάχη στην Ανδραβίδα. Για φέτος η άσκηση, η οποία ξεκίνησε στις 12 και ολοκληρώνεται στις 22 Απριλίου, θα πραγματοποιηθεί σε όλη την ελληνική επικράτεια με βάση την αεροπορική βάση Ανδραβίδας. Σε εξέλιξη βρίσκεται η άσκηση Νίωχος 2021 της πολεμικής αεροπορίας με την ελίτ των μαχητικών από Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Ισραήλ, Γαλλία, Ισπανία, Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα, Ελλάδα να έχουν συγκεντρωθεί στην 117 πτέρυγα μάχη στην Ανδραβίδα. Οι εικόνες είναι εντυπωσιακές.
αεροπορική βάση της Ανδραβίδας, όπου συνεχίζεται η πολυεθνική άσκηση, αναμένεται να επισκεφθεί την Τρίτη εκτός απρόπτου ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, συνοδευόμενος από τον Υφυπουργό Εθνικής Άμυνας Αλκιβιάδη Στεφανή. Ο Πρωθυπουργός αναμένεται να αφηχθεί στο αεροδρόμιο της Ανδραβίδας στις 12.30 το μεσημέρι και θα αναχωρήσει 2 ώρες μετά. Στους δρόμους βγαίνουν για ακόμη μια φορά οι απόμαχοι της εργασίας στις 10 το πρωί έξω από το εργατικό κέντρο της Πάτρας. Αύριο θα συγκεντρωθούν, καταθέτουν μια σειρά αιτημάτων και διεκδικήσεων και ζητούν από την κυβέρνηση να δώσει λύσεις. Θέλουμε να καλέσουμε τους συναδέρφους μας, τους συνταξιούχους από όλα τα ταμεία, να πάρουν μέρος στην αυριανή μας συγκέντρωση 10 η ώρα το πρωί εδώ έξω από το εργατικό κέντρο, φυσικά με όλα τα μέτρα προστασίας, τις μάσκες μας κτλ, για να απαιτήσουμε πρώτα και κύριε να δοθεί το δώρο του Πάσχα, γιατί δουλέψαμε μια ζωή, έχουμε παράξει πλούτο, ο οποίος δεν είναι και χαμένο, σε κάποια χέρια είναι. Πρέπει λοιπόν και εμείς το Πάσχα να μπορούμε με τα γόνια μας, με τα παιδιά μας να κάνουμε Πάσχα. Πρώτο λοιπόν ζήτημα βάζουμε αυτό, δεν χρωστάμε σε κανέναν, δουλέψαμε και το δικαιούμαστε, ένα ζήτημα. Τώρα έχουμε και τα άλλα μας ζητήματα, τα οποία είναι κέρια ζητήματα και πρέπει να τα πούμε. Θέλουμε να απαιτήσουμε με την αυριανή μας συγκέντρωση να ανοίξει άμεσα τώρα το νοσοκομείο του Θώρακος. Δεν μπορεί να πεθαίνουμε γιατί δεν έχουν κρεβάτια ΜΕΘ, να το έχουμε ακριβοπληρώσει και να είναι έτοιμο και να το κρατάνε κλειστό, να επιτάξουν τώρα, σήμερα, αύριο το Ολύμπιο και τις άλλες μεγάλες ιδιωτικές δομές υγείας, δίχως αποζημίωση και παρακάλια, να τις εντάξουν στο δημόσιο σύστημα υγείας. Δεν γίνεται να είναι οι νεκροί μας τα κέρδη τους. Καλούμε τους συναδέρφους και τις συναδέλφισσες στη συγκέντρωση αύριο στις 10 το πρωί έξω από το εργατικό κέντρο, με όλα τα μέτρα και τις κατάλληλες αποστάσεις, να διεκδικήσουμε ό,τι άδικα μας έχει αφαιρεθεί, άμεσα πρόληψη γιατρών, νοσηλευτών, επίταξη των ιδιωτικών δομών υγείας, όπως το νοσοκομείο Ολύμπιον, το άνοιγμα του νοσοκομείου Θώρακος που έκλεισε η προηγούμενη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, να αποδοθούν σε όλους τους συνταξιούχους τώρα όλα τα αναδρομικά, δίχως δικαστήρια και προαπαιτούμενα. Να απαιτήσουμε από την κυβέρνηση άμεσα να καταβάλει το δώρο του Πάσχα σε όλους τους συνταξιούχους που η ίδια ψήφισε στη Βουλή. Η ίδια η κυβέρνηση ψήφισε αυτή στη Βουλή. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό βράδυ σε όλους.